Γεια σας. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε ένα βίντεο με τον Χρήστο. Χρήστο, ακούς? Ναι. Ωραία. Θα παίξουμε Peace Control 2v2. Εννοείται, τι άλλο να παίξουμε. Και θα περιμένω τα δικά σας σχόλια ώστε να μου πείτε βίντεο, με ποιον θέλετε να παίξω, τι θέλετε να παίξω και τέτοια. Επίσης να επιθυμίσω τι μπορούμε να παίξουμε. Μπορούμε να παίξουμε Freeve 1, Pocky 2, 3 Roblox, 4 RP, όχι Emerald, 5 Roblox, 6 Minecraft δεν μπορούμε. Ωραία. Και ό,τι άλλο game βίντεο, ας πούμε φυλάκι και άλλα τέτοια. Ωραία. Ας αρχίσει το βίντεο. Popular. Ωραία. Επίσης έχω να πω πως υπάρχουν κάποιοι σπαστικοί εδώ πέρα στο Fortnite που βγαίνουν και μπαίνουν. Κάτι παιδάκι είχα δει εγώ πριν εδώ στο τούβι του και έβγαινα και θα θέλω να σταματήσω αυτό το πράγμα γιατί πραγματικά τώρα μου έχει σπάσει τα νεύρα τώρα με αυτό που κάνετε. Εντάξει τώρα, εντάξει τώρα. Τι να πω. Ναι φίλε, συμμαχία, έλα. Ναι, έλα, ναι, συμμαχία, έλα. Έλα. Έλα φίλε, ναι. Όχι, έχω μπούγκιδα φίλε. Το ξέρεις. Ωραία. Μπήκε και ένας άλλος παιδιά. Αυτός είναι ο OG, καλός. Ωραία, πάμε. OG είναι ρε. Πρόλαβα. Έλα ρε φίλε. Εντάξει τώρα. Τι να πω, εντάξει, τι κάνει, γιατί δεν μιλάς φίλε. Θα πατήσει λίγο αυτός, να ξέρεις, αυτό εννοώ σπαστικά παιδάκια, να ξέρεις, το λέω. Στο λέω. Ωραία, θα πάρουμε αυτό και επειδή δεν είμαστε πλέον στο Thunder, την αφήσαμε, το θυμάστε που ήμουν στο Thunder, πλέον δεν είμαι. Αλλά είμαι Scarlander, οπότε ναι. Βασικά όχι, θα είμαι Mammoothander. Μαμούθ. Πρώτη μαμούθ. Να και αυτό ρε μαμούθ έχει ρε, είμαστε ίδιοι σχεδόν. Βλέπεις. Κατάλαβες. Έλα ρε πες. Πολλά, αυτό είναι καλό σημάδι. Ωραία. Γιατί πήρα μαμούθ. Δεν γίνεται να το αλλάξω. Δεν μπορώ. Γιατί πήρα μαμούθ. 94 μπρο. Πάμε λίγο. Έλα. Τι κάνει το spammer. Δεν μπορώ να παίξω. Δεν είμαστε. Πάμε. Το έχεις. Έλα. Πάρ' του γόλ και ρίξ' του. Μπράβο. Στον Αουτζικάπα, μπράβο. Μπράβο. Ένα χειροκρότημα παιδιά στα σχόλια. Όλοι για τον Χρήστο είτε. Κατάξτε παιδί με μαμούθ. Τελικά μου ρίχνει μέσα στον μαμούθ. Καλά είσαι. Μην τον βάζεις στον λοιπόν. Είσαι καλά. Να είσαι. Λοιπόν πάμε, τώρα που είναι καλά, μάλλον να βάλει τον αδερφό του να παίζει, το λέω. Ναι, ο αδερφός του παίζει. Αδερφός του. Ωραία. Good. Θα ανάψεις slow ή όχι?
Όχι. Έχει λάρι, λίγο άλλο, ναι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Καλό, παιδί. Όλοι like και follow. Όχι ρε, σε μπέρδεσα. Οπ. Τι κάνει ρε φίλε. Κόλλησα παιδιά. Κόλλησα. Δεν χάνω εγώ ρε. Εγώ δεν χάνω ρε. Έλα ρε φίλε. Τα ακουστικά, παιδιά, τα ακουστικά. Όχι, πιάνω. Κομπλεξ. Dead. Μην αγώνεσαι, dead. Μπράβο, dead. Ωραία. Βγήκε ρε φίλε. Κατάλαβα ότι παίζει με OG παίκτη. Έλα εντάξει τώρα. Δεν πειράζει. Πάμε. Λοιπόν παιδιά, εδώ πέρα βλέπουμε ένα παιδί που μην το βαράς λίγο. Ένα παιδί που προσπαθεί να παίξει λίγο εδώ, αλλά δυστυχώς δεν μπορεί. Εδώ πέρα παιδιά, μην το βαράς. Κάνει κάτι πράγματα. Μάλλον έχει, άλλο ένα και νικήσαμε, μην το βαράς. Μάλλον έχει καταλάβει ότι έχει χάσει παιδιά. Μάλλον το έχει καταλάβει, οπότε γιατί να μην τον αφήσουμε λίγο. Άστον. Είσαι καλά, ναι, τίμιν, καλά, έλα. Ναι. Ψηλά τα χέρια. Μπράβο. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Όλοι like, follow, share, τα πάντα. Γεια σας.